Λοιπόν, γεια σου κορίτσια. Θα κάνουμε σήμερα ένα καλοκαιρινό μακιγιάζ. Είναι αυτό που βλέπετε. Τώρα δεν ξέρω κατά πόσο καλά φαίνεται, γιατί σήμερα έχει λίγο συννεφιά. Τώρα έχω ανάψει τα φώτα. Θα το κάνουμε από τη Naked Palette, που σας έδειξα στο haul, την πήρα πρόσφατα. Αυτά, μου το ζήτησε μια κοπέλα, τώρα δεν θυμάμαι ακριβώς το όνομα. Από ό,τι νομίζω είναι το ίδιο ακριβώς με αυτό που είχα κάνει σε εκείνο το βίντεο, αλλά λόγω του διαφορετικού φωτισμού δεν ξέρω αν φαίνεται ακριβώς το ίδιο. Πάντως αυτά τα προϊόντα, δηλαδή αυτές τις σκιές είχα βάλει, πιστεύω, είμαι σχεδόν σίγουρη. Απλώς κάθομαι και σε λίγο διαφορετική γωνία από αυτή που καθόμουν την προηγούμενη φορά. Κάτσε να δω, μόνο μπορούμε να το πετύχουμε. Τέλος πάντων, δεν έχει βγει ακριβώς το ίδιο αποτέλεσμα ως προς το φωτισμό, αλλά είναι το ίδιο look. Μόνο στα μάγουλα έχω βάλει διαφορετικό, δηλαδή το υπόλοιπο πρόσωπο έχω κάνει διαφορετικά. Τα μάτια είναι το ίδιο. Οπότε ελπίζω να σας αρέσει. Να σας πω επίσης ότι αν δεν έχετε, λογικά οι περισσότεροι δεν θα έχετε την παλέτα την Naked, θα σας πω στο βίντεο που έχω κάνει με το haul, θα σας πω τα αντίστοιχα που μπορείτε να βρείτε από τη MAC. Και ίσως σας έρθει και φτηνότερα, γιατί δεν είναι ανάγκη να τα πάρετε όλα. Λοιπόν, οπότε αυτά, τα λέμε, πάμε στο tutorial και τα ξαναλέμε. Λοιπόν, ξεκινάμε με το... Τώρα εγώ έχω το EOS, το lip balm, εσείς βάλτε ό,τι θέλετε στα χείλια, για να δεν υδατώσουμε. Και να μείνουν μέχρι το τέλος του μακιγιάζ να ενυδατωθούν. Λοιπόν, τώρα πάμε για τα μάτια. Τώρα περιμένετε. Γιατί όταν τη φέρνω πάρα πολύ κοντά, δεν φαίνονται καλά. Λοιπόν, οπότε δεν τη φέρω τελείως κοντά, γιατί κάνω ένα κοντινό και φαίνεται τελικά τίποτα. Ξεκινάμε λοιπόν στα μάτια με αυτό. Με την Painterly, την Paint Pot. Δεν θα βάλω τη Urban Decay, το Primer Potion, γιατί... Ίσως τα μάτια μου είναι αρκετά λιπαρά για αυτό. Δεν ξέρω. Δηλαδή δεν έκατσε καλά η σκιά και γι' αυτό και στην αρχή ήμουν απογοητευμένη όταν την πήρα. Δεν στεκόντουσαν καλά οι σκιές. Ίσως έχει συνηθίσει το μάτι μου τόσο καιρό της Paint Pot και μου αρέσει το αποτέλεσμά τους. Αλλά είδα που πολλοί στο εξωτερικό χρησιμοποιούν πρώτα το primer και μετά αυτό. Δεν ξέρω, θα τα δοκιμάσω και θα σας πω στην πορεία. Τώρα θα κάνουμε αυτό που είχα κάνει σε εκείνο το βίντεο. Λοιπόν, έβαλα το primer. Τώρα, από την παλιτίτσα μας. Μισό λεπτό να βγάλω το πινέλο. Το οποίο πινέλο δεν μου αρέσει καθόλου που έχει μέσα, είναι χάλια. Όπα. Λοιπόν, αυτά είναι τα χρώματα. Με ένα πινέλο. Λοιπόν, τώρα είναι βρώμικο γιατί το έχω από χθες να το πλύνω. Λοιπόν, και χρησιμοποιούμε το πρώτο χρώμα που θα πάρουμε τώρα. Εγώ θα χρησιμοποιήσω αυτό που λέει Sidecar. Τώρα αν το θέλετε πιο πρωινό το look, καλό είναι να χρησιμοποιήσετε το Sin. Αλλά επειδή σε εκείνο το βίντεο που είχα κάνει και μου το ζητήσατε, είχα βάλει αυτό. Λοιπόν, πατάμε λοιπόν την καθαρή πλευρά του πινέλου. Το κάνω έτσι. Γιατί αυτό έχει πολύ χρυσόσκονη πάνω. Βέβαια όχι και τόσο πολύ όσοι λένε ότι πέφτει εδώ πέρα και τα λοιπά. Εντάξει, έχει χρυσόσκονη, αλλά όχι και τόσο που να χρειάζεται να βάλεις χαρτομάντιλα και ξέρω εγώ τι από κάτω από το μάτι σου. Και δεν το σέρνω, δηλαδή δεν το κάνω έτσι. Το πατάω για να μην φύγει η γελάδα του. Ωραία. Βασικά έπρεπε να έχω βάλει λίγο ακόμα Painterly, γιατί βλέπετε εδώ οι φλεβίτσες φαίνονται. Τέλος πάντων, πω παιδιά, αυτές τις μέρες κάνω όλο βλακίες, κοιμάμαι πάρα πολύ αργά, τέλος πάντων βαριέμαι το πρωί να βάλω ό,τι πρέπει να βάλω στο πρόσωπό μου και δεν είμαι και πολύ σόη. Λοιπόν, παίρνουμε αυτό, το 217 της MAC. Καθίστε, γιατί δεν με βολεύει καθόλου εδώ πέρα, λοιπόν. Και παίρνω αυτό που λέει Naked. Λοιπόν, αν είστε πιο σκούρα από μένα σε απόχρωση ή έχετε μαυρίσει, ξέρω εγώ, από το καλοκαίρι, θα πάρετε το back. Να ξέρετε, πάντα χρησιμοποιούμε ένα χρώμα που να είναι λίγο πιο σκούρο από το δέρμα μας και πάμε, όπα, όχι το λάθος μάτι, ούτε εδώ μέσα, όχι εδώ που είναι το crease που λένε, πάνω στο κόκαλο σχεδόν, δηλαδή λίγο πριν το κόκαλο και λίγο πριν εκεί που κάνει την καμάρα. Και βάζουμε, βλέπετε, πάω λίγο πιο πάνω, δηλαδή τελειώνει κάπου εδώ, δεν τελειώνει εδώ κάτω. Και βάζουμε αυτό το χρώμα έτσι ώστε να δώσουμε βάθος στο μάτι. Από την MAC, σε περίπτωση που θέλετε να κάνετε κάτι παρόμοιο, θα σας γράψω από κάτω. Μοιάζει με το Naked ένα που λέγεται Kid και με το Back ένα που λέγεται Cork. Κάτι τέτοιο. Θα τα βρείτε στη MAC, δηλαδή δείτε περίπου τα χρώματα ή δείτε τα σε ένα site, ξέρω, γράψτε Naked Palette να σας το βγάλει.
Και υπάρχουν και μετά ξαναπαίρνουμε το άλλο πινελάκι. Κανονικά θα μπορούσατε να το κάνετε με τέτοιο πινέλο. Αλλά επειδή είναι χοντρό τώρα αυτό που έχω και το άλλο το έχω για πλύσιμο, θα το κάνω με αυτό που είναι πιο λεπτό. Το γυρίζουμε λοιπόν από την πλευρά που έχει το μαύρο, τα πιο σκούρα χρώματα. Το τεινάζουμε. Τώρα παιδιά τα κάνω στην κάμερα και δεν βγαίνουν καλά. Αλλά δεν με βολεύει να έχω και καθρέφτη και κάμερα, με μπερδεύει πάρα πολύ. Και βάζουμε και λίγο από κάτω. Εν τω μεταξύ έχω βρει πάρα πολλά look από αυτή την παλέτα. Τώρα αυτό είναι ένα. Έχω, ξέρω εγώ, ένα που βάζω μολύβι και μετά βάζω από πάνω λίγο από αυτό που λέει smog. Ξέρω εγώ, θα σας δείξω διάφορα look από αυτό. Λοιπόν, μετά ξαναπαίρνουμε το άλλο και το σβήνουμε. Ένα άλλο κόλπο που μπορούμε να κάνουμε, τώρα δεν έβαλα πολύ πάνω, εδώ. Ένα άλλο κόλπο που μπορούμε να κάνουμε είναι όταν σβήνουμε, να χρησιμοποιούμε ένα χρώμα, τώρα εγώ θα βάλω το back, ακόμα δηλαδή πιο σκούρο, σαν αυτό που βάλαμε πριν. Και όταν το σβήνεις τα δένει καλύτερα. Δηλαδή και τα ενσωματώνει στο δέρμα. Αλλά μην πάτε πολύ εδώ πάνω γιατί θα μας φύγει το... Τώρα από κάτω, στο μάτι, τεινάζω καλά το πινελάκι μου, θα πάρω αυτό που λέει Sin, το δεύτερο χρώμα δηλαδή στην παλέτα, και θα βάλω εδώ, μπροστά. Α, ξέχασα να σας πω εντωμεταξύ όση ώρα το κάνω. Στο πρόσωπό μου έχω βάλει μόνο την BB Cream, λίγη πούδρα και στα μάτια εδώ πέρα, Έχω βάλει το corrector του Bobbi Brown στο light medium biscuit, κάτι τέτοιο, και το MAC Studio κάτι concealer στο NC20. Τώρα δεν είμαι σίγουρη, θα σας το γράψω από κάτω, θα το δω μετά στο... μη σηκώνουμε τώρα. Λοιπόν, βάλαμε και το Sin. Και τώρα παίρνουμε για highlight αυτό το πρώτο που λέγεται Virgin, το οποίο δεν έχει shimmer. Το βάζουμε εδώ ψηλά, είναι για το φως. Και γενικώς διαγράφουμε γύρω-γύρω το μάτι σε ό,τι κάναμε, με ό,τι μείνει. Δηλαδή βάζεις εδώ την πρώτη σου ποσότητα και μετά ό,τι μείνει... Έχω δύο πίνερ. Λοιπόν, έλα γιατί δεν κάνει focus. Λοιπόν, αυτό ήταν από σκιές. Λοιπόν, ελπίζω να μην ξέχασα. Α, ναι, ξέχασα κάτι. Έχετε δίκιο. Λοιπόν, σας κρατάω μυστικά. Λοιπόν, και παίρνω και από αυτό που λέγεται Half Baked, που είναι ένα χρυσό. Το πατάω ίσα-ίσα και βάζω μόνο εδώ. Εδώ που είναι το μπαλάκι, πάντα χτυπάει το φως. Οπότε καλό είναι όταν κάνετε ένα μακιγιάζ, εκτός από highlight που κάνουμε εδώ πάνω, κάνουμε και εδώ πέρα. Εδώ ακριβώς πατάμε την μπάλα μας, δηλαδή εκεί που είναι το στρογγυλό, το υψωματάκι, το maximum ας πούμε στο μάτι. Οπότε βάζουμε και λίγο φως εκεί για να έχει φως. Ωραία, αυτά, δεν έχω κάνει κάτι άλλο στο μάτι. Τώρα παίρνουμε ένα μολυβάκι, το κλασικό της Lancôme που δεν το αποχωρίζουμε. Ωραία. Βάζουμε και λίγο στην εσωτερική του ματιού. Τώρα αν είναι πρωί μη βάλτε ή βάλτε ένα καφέ eyeliner. Τώρα αναλόγως, δηλαδή δουλέψτε το εσείς πώς θα το κάνετε. Δεν το πάω μέσα-μέσα. Έτσι, δεν το πάω μέσα-μέσα γιατί... Πω, τα νύχια μου είναι χάλια από τη σκιά. Τέλος πάντων. Λοιπόν, ωραία, αυτό ήταν για τα μάτια. Λοιπόν, τώρα πάμε στα υπόλοιπα. Θα κάνω ένα... Όχι. Λοιπόν, παραπήγαμε πίσω, δεν θα βλέπετε. Τώρα γράφει ή δεν γράφει. Λοιπόν, τώρα δεν ξέρω ακριβώς αν σβήστηκε κάτι, μάλλον δεν σβήστηκε, το τσέκαρα και ξέχασα να βάλω μάσκαρα στο μάτι. Θα βάλω αυτή που μου τη δώσανε δώρο με μια αγορά από την Estée Lauder. Δεν έκανε focus. Δεν ξέρω πώς ακριβώς λέγεται. Symptius. Δεν ξέρω, πάντως μου αρέσει πολύ, είναι πολύ ωραία και έχει περίεργο βουτσάκι. Είναι
Βλέπετε, σαν να κάνει γωνία. Τώρα επειδή δεν έχω καθρέφτη να κοιτάξω προς τα κάτω, εσείς δεν τη βάζετε έτσι τη μάσκαρα. Έτσι, εγώ τώρα τη βάζω στην κάμερα. Κανονικά την ακουμπάς, κοιτάς προς τα κάτω και τραβάς. Αλλά τώρα δεν ξέρω πώς μπορώ να το κάνω χωρίς καθρέφτη. Λοιπόν. Και θα βάλουμε και λίγο από την κάτω πλευρά. Λοιπόν. Αυτό ήταν για τα μάτια. Τώρα να το κάνουμε πίσω. Όλο μπροστά το κάνω. Λοιπόν, και τώρα θα κάνουμε... Τώρα δεν ξέρω ποιο βίντεο θα ανεβάσω πρώτα, το haul ή αυτό. Μάλλον θα ανεβάσω το haul, οπότε θα τα έχετε δει, οπότε δεν σας λέω. Δεν σας λέω τώρα τι είναι το κάθε ένα που χρησιμοποιώ. Λοιπόν, πήρα αυτό. Βασικά μου το πήρανε δώρο. Δηλαδή μου πήρα ένα δώρο και πήρα και το άλλαξα. Γιατί δεν το χρειαζόμουν αυτό που μου πήρανε. Και πήρα αυτό της Clarins, το οποίο είχε 37. Καλά, θα σας τα πω στο haul, τα λέω λίγο γρήγορα τώρα. Και μου αρέσει πάρα πολύ μέχρι στιγμής. Ελπίζω να μην φύγουν αυτά τα καφέ και αυτά και να μην είναι μόνο το άσπρο. Γιατί το έχω πάθει και αυτό με προϊόντα. Λοιπόν, βουτάμε το πινέλο. Σβήνουμε. Είναι πρώτη φορά που μου αρέσει τόσο πολύ bronzer. Πραγματικά το λέω, μου αρέσει η μυρωδιά του, μου αρέσει το πως μπαίνει και είναι κρίμα και ήταν τόσο ωραίο bronzer, άμα φύγουνε θα στεναχωρηθώ πάρα πολύ, αλλά προς τα εκεί πάει, το βλέπω. Λοιπόν, βάζουμε λίγο εδώ κανονικά για να βάλεις τον bronzer κάνεις ένα 3. Αυτό. Έτσι. Τώρα δεν ξέρω αν έχω βάλει πολύ. Θα το τσεκάρω μετά που θα πάω στον καθρέφτη. Αλλά αυτές είναι οι κινήσεις. Αυτό είναι το bronzer που μου αρέσει. Πραγματικά μου αρέσει πολύ, αλλά αρχίζω και απογοητεύομαι γιατί βλέπω κομματάκια που σβήνουν και στεναχωριέμαι. Και αν δεν μείνει bronzer και μείνει μόνο το άσπρο, δεν θα είναι bronzer. Αλλά μέχρι τώρα για blush χρησιμοποιώ το... Αν ανοίξει. Της NYX το Spice, σας το έχω ξαναδείξει σε ένα haul μου, γελάμε. Όταν βάζουμε bronzer βάζουμε μόνο στα μήλα με τα ρούζ, δεν βάζουμε σε όλο το... Τώρα λογικά έχω βάλει πολύ, απλώς δεν φαίνεται γιατί είμαστε στην κάμερα, οπότε δεν ξαναβάζω γιατί μετά μπορεί να χρειαστεί να βγούμε έξω και να γίνουμε κλόουν. Λοιπόν, τώρα δεν βάζω άλλο. Λογικά φαίνεται ότι έβαλα. Έτσι πάντως είναι πάρα πολύ ωραίο χρώμα. Ας το δείξω και από πίσω μου, μήπως κάτι χρειαστείτε. Λοιπόν, βάλαμε και το ρούζ και τα λοιπά. Οπότε τώρα απομακρύνουμε κι άλλο, να βάλουμε τα χείλια. Ναι, νομίζω χείλια και τελειώσαμε, δεν έχουμε κάτι άλλο. Λοιπόν, αφού τα έχουμε ενυδατώσει τα χείλια μας, είναι εύκολο τώρα να βάλουμε τα υπόλοιπα προϊόντα. Χρησιμοποιώ το Hue της MAC. Είναι ένα πολύ natural χρώμα, έτσι, δηλαδή πολύ nude. Και μετά από πάνω χρησιμοποιώ αυτό που είναι από τα αγαπημένα μου. Είναι από την σειρά της MAC Style Warrior, αν θυμάμαι καλά. Μ' αρέσει έτσι που είναι το τσιτάχ, το print εδώ πέρα και είναι πάρα πολύ ωραίο, πολύ ενυδατικό σε σχέση με τα άλλα της MAC. Γενικώς αυτά που βγάζει... Δυστυχώς είναι limited edition βέβαια, έτσι. Αν και μπορείτε να το βρείτε στο ίντερνετ. Δεν σας είπα πως λέγεται. Λέγεται Gold Rebel. Για να μην κάνει focus. Έχει κάνει focus αλλά δεν ξέρω αν είναι επανάγνωστο. Θα σας το γράψω τους ή άλλους από κάτω. Είναι από τη σειρά Style Warrior και λέγεται Gold Rebel. Λοιπόν, αυτό ήταν το καλοκαιρινό μου μακιγιάζ. Ευχαριστώ και πάλι που με παρακολουθήσατε. Συγγνώμη που δεν έχω φτιάξει μαλλιά. Γενικώς είμαι σήμερα με το ζόρι σηκώθηκα. Δεν είχα κέφι ούτε από αυτό ούτε τίποτα. Αλλά λέω ότι πρέπει να κάνω και κάποιο βίντεο. Λοιπόν, αυτά. Και θα τα πούμε πάρα πολύ σύντομα.